Χαίρετε, Δημήτρης Channel εδώ με 2L. Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Το θέμα μας σήμερα είναι το πλυντήριο πιάτων μετά από 3 χρόνια με το συγκεκριμένο Whirlpool, με το οποίο είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Μαζεύτηκαν κάποια πραγματάκια τα οποία θα ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Πληροφορίες οι οποίες είναι πάρα πολύ βασικές και πρέπει να τα γνωρίζετε, σε πολλούς είναι άγνωστα. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε με τις καταναλώσεις. Εδώ πέρα μπροστά, όπως βλέπεις, σου έχω βάλει τον πίνακα που δίνει ο Whirlpool, επειδή πάρα πολύ το ρωτήσατε. Η κατανάλωση νερού και ρεύματος έχει το πλυντήριό μας σε όλα τα προγράμματα. Όπως βλέπεις εδώ, αν έχω το γρήγορο πλύσιμο που είναι 30 λεπτά χωρίς ταμπλέτα, 45 είναι με ταμπλέτα, αυτή η χρόνη που βλέπεις εδώ πέρα είναι όταν δεν έχω ταμπλέτα, βλέπεις ότι καταναλώνει 9 λίτρα νερού. Και όμως βλέπεις ότι με το πρόγραμμα Eco πάλι 9 λίτρα νερού καταναλώνει. Παρόλο που κρατάει 3 ώρες και 40 λεπτά. Συνεχίζουμε, η κατανάλωση ρεύματος με το πρόγραμμα Eco είναι 0,66 κιλοβατόρες, ενώ με το γρήγορο πλύσιμο είναι 0,50 κιλοβατόρες. Βλέπετε πόσο μικρή διαφορά έχουμε. Οπότε δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι θα βάλω το σύντομο πλύσιμο για λόγους οικονομίας. Και εδώ θα έρθω τώρα λοιπόν και θα πάω στο δεύτερο που πρέπει να υποθεί, το οποίο είναι μην επιλέγεις το πρόγραμμα της σύντομης πλύσης εκτός και αν είναι πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Πραγματικά η διαφορά στο πλύσιμο είναι χαοτική. Δεν μιλάμε για το πιο αυτονόητο, το οποίο είναι να βγαίνουν βρεγμένα στο τέλος, γιατί η σύντομη πλύση δεν στεγνώνει τα σκεύη μας. Η σύντομη πλύση τα αφήνει στο τέλος βρεγμένα, οπότε εσύ είσαι υποχρεωμένος να τα στεγνώσεις με το χέρι ή να τα αφήσεις πολλές ώρες για να στεγνώσουν. Μιλάμε όμως ότι μια σωστή πλύση περιλαμβάνει το πολύ νερό να πέσει η ταμπλέτα, να κάνει τον κύκλο της με το απορρυπαντικό, με το λαμπριτικό και ούτω καθεξής, οπότε χρειάζεται πολύ χρόνο. Όταν είναι πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη, μόνο τότε θα επιλέξουμε το σύντομο πρόγραμμα. Αφού είπαμε λοιπόν για τις ταμπλέτες, πάμε να συνεχίσουμε με αυτές. Οι ταμπλέτες δεν πρέπει να μπαίνουν σε πλυντήρια μικρότερα από 45. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν και κάποια μικρότερα πλυντήρια τα οποία μπαίνουν στον πάγκο πάνω και εκεί πέρα, παιδιά, θα δουλεύετε μόνο με το απορρυπαντικό. Η ταμπλέτα πρέπει να μπαίνει από 45 και πάνω. Επίσης, στο 45, αν βάζεις λίγα σκεύη, επειδή είναι μικρό, βασικά και στο 60 σκέφτο, αλλά στο 60 είναι πολύ μεγάλο για να βάζεις λίγα σκεύη. Τέλος πάντων, όταν έχεις λίγα σκεύη, θέλω να τονίσω, τότε πάντα θα βάλεις απορρυπαντικό και προφανώς λαμπριτικό. Επίσης, όσο πιο λερωμένα είναι τα σκεύη, θέλω να εστιάσεις λίγο να δεις στο συγκεκριμένο πλυντήριο πόσο λερωμένα μπήκαν. Οπότε θέλω να σου το τονίσω, όσο πιο λερωμένα μπαίνουν τα σκεύη στο πλυντήριο, τόσο πιο αποδοτική θα είναι η πλύση. Όταν βάλω πάρα πολύ καθαρά σκεύη, σκεφτείτε τώρα πόσο απορρυπαντικό θα κολλήσει πάνω σε αυτά. Το απορρυπαντικό που θα βάλω με την ταμπλέτα ή με σκέτο απορρυπαντικό έχει την ιδιότητα να αφήνει να ξεκολλήσει αυτά τα λίπη. Όταν εσύ λοιπόν το έχεις τόσο πολύ καθαρό, αυτό μετά θα αρχίσει να κολλάει πάνω στο σκεύος μας με κάποιο τρόπο, ειδικά σε σύντομες πλύσεις, παιδιά. Και μπορεί στο τέλος να μου αφήσει και κάποια γεύση. Δεν μιλάμε να αφήσουμε κομμάτια φαγητού, αλλά καταλαβαίνετε εννοώ, λάδια, σάλτσες και ούτω καθεξής δεν είναι κανένα πρόβλημα. Βλέπετε εδώ πέρα πως έχουν τοποθετηθεί τα σκεύη. Υπάρχει μια διάταξη η οποία επιτρέπει να περνάει το νερό. Στο βάθος υπάρχουν κάποια σκεύη τα οποία δεν είναι το ένα πάνω στο άλλο, αλλά επιτρέπει να περάσει το νερό. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι μόνο να πληθούν τα συγκεκριμένα σκεύη σωστά, είναι ότι θα πέσουν από πάνω υπολείμματα, είτε είναι φαγητού είτε νεροθυμάτων, θα πέσουν οι σαπουνάδες μετά και θα πρέπει όμως να υπάρχει η δίωδος έτσι ώστε να περάσει ανάμεσα στα πιάτα που βρίσκονται στο κάτω ράφι. Το ίδιο ισχύει και με το πάνω ράφι που θα παίζουν τα νερά από το σιρτάρι με το μαχαιροπύρουνα. Ακόμη επειδή τα πλυντήρια πλέον έχουν την ιδιότητα να επιλέγεις ότι έχεις βάλει ταμπλέτα, μην το ξεχνάτε αυτό, μην το αμελείτε, γιατί μετά αν βάλεις ταμπλέτα θα σου πέσει ταμπλέτα κατά την πλύση και θα τραβήξει και λαμπριτικό αν έχεις βάλει μέσα στη θήκη. Κάτι ακόμα, βλέπεις ότι στο πίσω μέρος έχω βάλει αυτό εδώ πέρα το σκεύος το ροζ. Σκεφτείτε ότι σε αυτό το σημείο να είναι μια κατσαρόλα. Ή σκεφτείτε αυτό εδώ πέρα το ροζ να είναι πάρα πολύ λερωμένο. Για να καθαρίσει λοιπόν αυτό το σκεύος υπάρχουν στο βάθος αυτοί οι ψεκαστήρες, οι οποίοι προσφέρουν δυναμικό καθαρισμό. Θα προσφέρουν μια εντατική πλύση στην ειδική περιοχή αυτή εδώ πέρα που είναι στο μέρος αυτό εδώ πέρα του καλαθιού. Για να το ενεργοποιήσω θα χρειαστεί απλά να πατήσω αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι. Βλέπεις όμως ότι αναγκαστικά θα με βγάλει από το πρόγραμμα Eco, μειώνεται και ο χρόνος, περίπου μία ώρα, αλλά θα έχω λοιπόν τον καθαρισμό εκεί πέρα που θέλω. Ειδικά σε πάρα πολύ μικρά πλυντήρια, αυτό εδώ πέρα είναι σωτήριο. Επόμενο και πάρα πολύ βασικό που θέλουμε να εστιάσουμε είναι να μην αμελείτε να ρυθμίσετε την σκληρότητα του νερού αλλά και το λαμπριτικό. Να δούμε πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε τη σκληρότητα του νερού. Ανοίγουμε, κλείνουμε, πατάμε play για 5 δευτερόλεπτα, ακούμε το beep, ενεργοποιούμε τη συσκευή και βλέπουμε ότι είναι στο επίπεδο 4. Έχουμε 5 επίπεδα, εμείς θα πάμε στο 5, γιατί από ό,τι παρατηρούμε ότι δεν είμαστε ικανοποιημένοι το 4. Ενεργοποιούμε τη συσκευή και έχει πάρει τη ρύθμιση που θέλουμε.
Το σωστό είναι βέβαια τώρα να βάλουμε μια πλύση χωρίς σκεύη μέσα, έχοντας μόνο αλάτι, τίποτα άλλο. Και δες εδώ τώρα πώς ρυθμίζεται ανάλογα με τη σκληρότητα του νερού το πλυντήριό μας. Βλέπετε ότι ξεκινάμε από το πολύ μαλακό νερό και πάμε στο πολύ σκληρό. Προφανώς η μετάφραση δεν πήγε πολύ καλά εδώ πέρα. Πάμε να δούμε τώρα το λαμπριτικό. Και το λαμπριτικό μπορεί να ρυθμιστεί και μάλιστα όταν παρατηρήσεις ότι έχεις μπλε γραμμές στα πιάτα, μπορείς να το ρυθμίσεις σε χαμηλότερο επίπεδο. Όταν όμως παρατηρήσεις ότι στο τέλος της πλύσης υπάρχουν σταγόνες νερού ή σημάδια αλάτων στα πιάτα, το οποίο εδώ θα ήθελα πραγματικά όποιος έχει κάποια λύση με τα θολά θαμπά ποτήρια που έστω και της καλής ποιότητας, έχω παρατηρήσει μετά από κάποιες πλύσεις και τα καλά ποτήρια αρχίζουν και θολώνουν. Δεν έχω βρει κάποια λύση. Όποιος ξέρει κάτι ας το γράψει από κάτω στα σχόλια. Έτσι λοιπόν, αν έχεις άλατα στα πιάτα, ρυθμίζεις το λαμπριτικό σε πιο μεγάλο αριθμό. Πάμε να δούμε πώς ρυθμίζουμε το λαμπριτικό. Ενεργοποιούμε, απενεργοποιούμε και πατάμε 3 φορές. Πάλι ακούμε το beep, ενεργοποιούμε και βλέπεις παρόλα αυτά το έχω στο maximum, στο 5. Να σου δείξω ότι έχει 5 βαθμούς πάλι, απενεργοποιώ και το έχει πάρει τη ρυθμίση. Φαντάσου το έχω στο 5 και πάλι δεν είμαι ευχαριστημένος από την ποιότητα που βγαίνουν τα ποτήρια. Εκεί πέρανε όλο το challenge. Πάμε να δούμε ένα ακόμα χρήσιμο κουμπί που πρέπει να ξέρετε. Είναι αυτό εδώ πέρα. Λέγεται ξέπλυμα Sunny. Πάντα μιλάμε για το συγκεκριμένο πλυντήριο, αλλά κακά τα ψέματα πολλά πράγματα μοιάζουν μεταξύ τους σε πολλές μάρκες. Το ξέπλυμα αυτό τι προσφέρει, μπορεί να χρησιμοποιηθεί όπως είπαμε για την απολύμανση των πλυμμένων πιατών. Τώρα το μυαλό πάει εδώ πέρα όταν έχεις μωρό. Απ' την άλλη, δεν ξέρω και ποιος βάζει τα σκεύη στο πλυντήριο όταν έχει μωρό. Αυξάνει την τελική θερμοκρασία ξεπλύματος και προσθέτει την αντιβακτηριδιακή πλύση στο επιλεγμένο πρόγραμμα. Τώρα, επειδή αυξάνεται λοιπόν η θερμοκρασία, στο τέλος θα βγουν πάρα πολύ ζεστά τα σκεύη και για να εξασφαλιστεί ότι πέτυχε αυτή την αντιβακτηριδιακή πλύση, δεν επιτρέπεται να ανοίξει την πόρτα κατά τη διάρκεια της πλύσης. Ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα που θα ήθελα επίσης να μοιραστώ μαζί σας είναι της έκτης αίσθησης. Το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα που βλέπεις και είναι μια καινοτομία της Whirlpool. Όμως όσο ωραίο και αν είναι, θα πρόσεξες ότι έχει απίστευτη κατανάλωση νερού αλλά και ενέργειας σε σχέση με το Eco. Βλέπεις όμως ότι μπορεί να γλιτώσεις κάποιο χρόνο και ίσως να παίξεις λίγο σε κάποια λίτρα νερού λιγότερο ανάλογα πόσο λερωμένα θα είναι τα σκεύη σου. Και για να το δεις, είναι το 2. Βλέπεις ότι ξεκινάει με 2,53, άμα βάλω τα μπλε ανεβαίνει. Άμα βάλω την δυναμική πλύση μειώνεται. Αν βάλω το ξέπλυμα Sunny, η πλύση που λέγαμε προηγουμένως, βλέπεις ότι πάει στις 3 ώρες. Και εδώ τώρα παιδιά έρχομαι και εγώ ρωτάω, γιατί σου λέω ότι ξεκινάς από τη 1 ώρα και 20 λεπτά. Ερωτηματικά. Επόμενο που θέλουμε να πούμε είναι ότι για σένα που κοιτάς να πάρεις ένα πλυντήριο πιάτων και έχεις απορία θα χωρέσει ή όχι στο ύψος, γιατί το πλάτος το ξέρεις είναι 45-60. Στο ύψος, παιδιά, υπάρχει ένα καπάκι. Αυτό το καπάκι μπορείς να το αφαιρέσεις, οπότε γρήγορα κερδίζεις αυτό το ύψος. Οπότε λοιπόν για σένα που σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα πλυντήριο και διαβάζεις ή πήγες και είδες κάποιο και μέτρησες το ύψος του, να ελέγξεις ότι όντως αυτό το ύψος είναι με ή χωρίς το καπάκι. Φυσικά, να μην ξεχάσουμε να πούμε, γιατί πολλοί ρωτήσατε για προγράμματα, ότι υπάρχει εδώ πέρα το συγκεκριμένο πλυντήριο ο αυτοκαθαρισμός, οπότε θα βάλεις μια δόση από απορρυπαντικό, δεν θα βάλεις λαμπριτικό, δεν χρειάζεται, και να το επιλέξεις αυτό το πρόγραμμα. Τι θα κάνει, μπορείς να το κάνεις και μόνος, να βάζεις θερμοκρασία και καθαρίζεις το πλυντήριο. Επίσης υπάρχει αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα το 7 που βλέπεις, το κάνει ένα ξέπλυμα και όπως βλέπεις εδώ πέρα, έτσι πρέπει να μένει και το πλυντήριο στο τέλος της πλύσης. Να μένει ανοιχτό. Υπάρχει υγρασία μέσα, υπάρχει θερμοκρασία έστω και που έχει ανοίξει η πόρτα. Θα πρέπει να αφήσεις ανοιχτή την πόρτα για να αφήσεις τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Δεν θα ξεχάσεις να καθαρίσεις αυτό εδώ πέρα το λάστιχο. Θα πάρεις ένα χαρτί και θα σκουπίσεις εδώ από κάτω. Εδώ είναι το χειρότερο σημείο και λερώνεται πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, μην ξεχνάς να φέρεις τη σίτα και το διχτάκι που έχει εκεί πέρα για να μαζεύει τα σκουπιδάκια. Τα φέρεις και τα ξεπλένεις πάρα πολύ καλά. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Πιστεύω ότι καλύψαμε πολλά πράγματα τα οποία δεν είχαν υποθεί στο προηγούμενο βίντεο. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια. Οποιοςδήποτε έχει μια απορία, εννοείται θα χαρώ να απαντήσω. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι. Θα χαρώ να το πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και να προσέχετε. Γεια σας!